ήρθε στα χέρια μου από ένα site, το Εκκλησία Online, ένα ωραίο περιστατικό, το οποίο αναφέρεται σε ένα θαυμαστό γεγονός, για να το διαβάσουμε, το οποίο έγινε τον περασμένο αιώνα στη Μικρά Ασία. Εκεί λοιπόν στη Μικρά Ασία έζησε ένας Άγιος, αλλά αφανής ιερέας, ο πατήρ Ιωάννης. Ήταν έγαμος οικογενειάρχης από τον Γκέλβερη της Καπαδοκίας. Όσοι έχετε πάει στα μέρη εκείνα, όπως και εγώ έχω πάει, μέχρι το χωριό του Αγίου Παρισίου, θα ξέρετε ότι υπάρχουν ακόμα έτσι υπολείμματα, μάλιστα τώρα όχι απλώς υπολείμματα, αλλά οι ναοί ανακατασκευάζονται και μάλιστα το Πατριαρχείο στέλνει και επισκόπους και τρόποντινά προετοιμάζεται αυτή η περιοχή για να έχει το δικό της πίμνιο, που και αυτό είναι σημείο των καιρών, σύμφωνα με αυτά τα οποία έχει πει ο Άγιος Παΐσιος, σημείο των καιρών δηλαδή ότι αυτά τα μέρη ετοιμάζονται για να ξαναγυρίσουν πάλι εκεί αυτοί οι οποίοι έφυγαν τότε με την Μικρασιατική καταστροφή, αλλά και προηγουμένως με τον ξεριζωμό. Η Μικρά Ασία που ήταν επί χιλιάδες χρόνια μέρη ελληνικά. Αυτός λοιπόν, λέει, τις καθημερινές εργαζόταν στα χωράφια, ενώ τις Κυριακές και γιορτές λειτουργούσε στην εκκλησία. Στη Θεία Λειτουργία σχεδόν πάντοτε ξεσπούσε σε δάκρυα και αναστεναγμούς. Την ώρα μάλιστα του καθαγιασμού των τιμίων δώρο, η κατάνοιξή του κορυφώνονταν. Οι ψάλτες έψαλαν εντωμεταξύ «Σε υμνούμε, σε ευλογούμε». Όσο πιο αργά μπορούσαν, αλλά εκείνος όμως καθυστερούσε 5, 10, 15 λεπτά ή και περισσότερο. Έτσι και εκείνοι επαναλάμβαναν τον ύμνο μέχρι 5 ή και 6 φορές. Τελικά πλησίασαν κάποτε τους επιτρόπους και τους είπαν το πρόβλημά τους και εκείνοι με τη σειρά τους το διαβίβασαν στον λειτουργό. «Πάτερ Ιωάννη», του λένε, «συχνά καθυστερείς την ώρα του καθαγιασμού. Οι ψάλτες και ο λαός έξω σε περιμένουν πολλή ώρα. Δεν μπορείς να λες πιο σύντομα την ευχή για να μην γίνεται χασμωδία?» «Και πώς να γίνει αυτό?» τους απάντησε εκείνος. «Είναι εύκολο. Εκεί που είσαι πεσμένος μπρούμητα, να σηκώνεσαι, να σταυρώνεις τα τίμια δώρα, να λες την ευχή και να τελειώνεις». «Την ευχή τη γνωρίζω», λέει ο πατήρ Ιωάννης. «Είναι γραμμένη και στη φυλάδα. Αλλά δεν μπορώ». «Γιατί δεν μπορείς, πάτερ μου?» «Συγχώρεσέ μας, αλλά δεν είναι δύσκολο». «Αυτό δεν εξαρτάται από μένα», απάντησε ο πατήρ Ιωάννης. «Μόλις αρχίσω να διαβάζω την ευχή, η Αγία Τράπεζα κυκλώνεται από θεϊκή φωτιά που φτάνει τα 2-3 μέτρα ύψος. Έτσι δεν μπορώ να πλησιάσω για να σφραγίσω τα τίμια δώρα. Με πιάνει φόβος και τρόμος. Δεν ξέρω τι να κάνω. Πέφτω τότε κάτω στο έδαφος, κλαίω, αναστενάζω και οικετεύω τον Κύριο να παραμερίσει τις φλόγες για να συνεχίσω. Ύστερα σηκώνω τα μάτια. Αν έχουν χαθεί οι φλόγες, σηκώνομαι και σφραγίζω τα τίμια δώρα. Αν όχι, τότε συνεχίζω την οικεσία με δάκρυα και στεναγμούς μέχρι να σβήσει αυτή η φωτιά ή να βρεθεί άλλος τρόπος που θα μου επιτρέψει να μην καώ. Πότε σβήνει η φωτιά και γίνονται όλα όπως πριν. Ή άλλοτε πάλι χωρίζουν οι φλόγες, δεξιά και αριστερά, σχηματίζοντας καμάρα, οπότε κάνω το τόλμημα, πλησιάζω, τρέμοντας και σφραγίζω τα τίμια δώρα. Ακούγοντας οι χριστιανοί αυτά τα εξαίσια πράγματα, τις αποκαλύψεις αυτές, δεν τον ενόχλησαν άλλη φορά. Ήταν άλλωστε πολύ ευλαβής και εξαιρετικά κατανυκτικός όταν λειτουργούσε. Γι' αυτό στην ενορία του εκκλησιάζονταν πιστοί και από γειτονικά χωριά, που περπατούσαν ώρες για να φτάσουν εκεί. Μερικές φορές έρχονταν στη λειτουργία 1000 και περισσότεροι χριστιανοί, και όλοι αυτοί κατανοίγονταν και έκλαιγαν. Στο τέλος μάλιστα της θείας αυτής μυσταγωγίας, το δάπεδο της εκκλησίας ήταν βρεγμένο από τα δάκρυά τους, λες και κάποιος είχε ρίξει νερό. Ακούτε, αδελφοί μου, ακούτε, Άγιοι Πατέρες, συμπρεσβύτεροι. Λοιπόν, αυτά είναι που γίνονται την ώρα του καθαγιασμού των τιμίων δώρων και όχι μόνο.
σε όλη τη διάρκεια της Θείας Λειτουργίας, σε όλη τη διάρκεια της Θείας Λατρείας. Και εμείς δεν παίρνουμε μυρωδιά. Αλλά όμως, τουλάχιστον, ας βλέπουμε ανθρώπους οι οποίοι τα έζησαν. Και πώς είναι δυνατόν από εκεί και μετά να υπάρχουν σήμερα άνθρωποι, συγχωρέστε με που θα το πω, και να βγαίνουν να κοινωνάνε τους πιστούς φορώντας μάσκες. Φορώντας μάσκα. Αν είναι δυνατόν. Δηλαδή τι, να κρατάς τον Χριστό στην αγκαλιά σου, στα χέρια σου, τα τίμια δώρα και να φοβάσαι να μην κολλήσεις. Τι να κολλήσεις, από πού να κολλήσεις? Από τους πιστούς οι οποίοι έρχονται. Και πολλές φορές υπάρχουν ιερείς που απαιτούν και από τους πιστούς να έρχονται μασκοφορεμένοι. Και ήδη βγαίνουν με τη μάσκα. Φοβερό πράγμα αυτό. Φοβερό πράγμα. Και δυστυχώς πολλοί το έχουν επιβάλει κιόλας στους ναούς. Ο Θεός να μας συγχωρέσει για το μεγάλο αυτό αμάρτημα το οποίο κάνουμε και που δείχνει φυσικά όχι ολιγοπιστία, αλλά απιστία. Και το έχω πει και άλλες φορές στο παρελθόν, τώρα βέβαια έχουμε καιρό να το αναφερθούμε στα θέματα αυτά, αλλά με την ευκαιρία αυτού του περιστατικού. Δηλαδή, λένε μερικοί, μα καλά, λέει, τόσοι λέει κόλλησαν. Λέει, αν κολλήσω κι εγώ, μάλιστα το λέω αυτό, είναι πραγματικό περιστατικό. Σήμερα κιόλας με πήραν τηλέφωνο από κάποιο μοναστήρι και μου λέγανε, Πάτερ, μου λέει, ήρθε λέει κάποιος ιερέας να μας λειτουργήσει και βγήκε λέει να δώσει τη Θεία Κοινωνία στους πιστούς φορώντας μάσκα. Μία μαύρη μάσκα. Ικτρό θέαμα. Δηλαδή, θα καλέσουμε εμείς δηλαδή, τους υπολείπους που δεν πιστεύουν να έρθουν στην Εκκλησία, όταν εμείς προστατεύουμε τον εαυτό μας από τα μυστήρια, από τη Θεία Κοινωνία. Και όταν λέει έγινε αυτό, ευτυχώς οι άνθρωποι μας, οι περισσότεροι, έκαναν πίσω και φύγαν. Δεν πήγαν, λέει, να κοινωνήσουν από έναν τέτοιον ιερέα. Μα θα μου πεις, γιατί μερικές φορές μου στέλνετε και μηνύματα και ρωτάτε. Λέτε στην ενορία μας, ας πούμε, ο ιερέας βγαίνει με μάσκα, γι' αυτό κτλ. Είναι έγκυρο το μυστήριο. Και φυσικά είναι έγκυρο το μυστήριο. Αλλά όπως λένε κάποιοι, εγώ δεν πρόκειται να πάω σε εκκλησία που οι ιερείς συμπεριφέρονται με αυτόν τον τρόπο και απαξιώνουν τα μυστήρια με αυτόν τον τρόπο. Ο ιερέας απαξιώνει με τον τρόπο του το μυστήριο. Όχι το μυστήριο παθαίνει κάτι. Δεν παθαίνει κάτι το μυστήριο. Και εδώ πράγματι οι πιστοί, στη συγκεκριμένη περίπτωση, μου λένε ότι πήγαν βέβαια εκεί, κοινώνησαν. Μάλιστα ένα παιδάκι το οποίο πιστής άρχισε λέει, να κραυγάζει. Πώς δεν θα κραυγάσει, αφού νόμιζε ότι ο μασκοφόρος αυτός ήταν κανένας κακός άνθρωπος. Η μασκοφορία σε εμάς πάντοτε ήταν ή οι ληστές των τραπεζών θα είχαν μάσκες ή κάποιοι που δεν θέλουν να εμφανιστεί το πρόσωπό τους. Και βλέπετε τι μας ανάγκασε ο διάβολος τώρα. Να καθιερωθεί η μάσκα μέσα στην Εκκλησία. Ως επιτοπλίστων. Δόξα τω Θεώ, υπάρχουν και σήμερα ιερείς όμως που επιτρέπουν στους πιστούς να πάνε και χωρίς μάσκες και έστω αν μερικοί θέλουν να μπουν και με τη μάσκα και δεν τους λένε τίποτα. Υπάρχουν άλλοι δυστυχώς που νομίζουν όμως ότι είναι αυτοί που κάνουν υπακοή. Τι υπακοή, στο τι υπακοή, στην περιφρόνηση των μυστηρίων. Και είναι αυστηροί, κανείς λέει δεν θα μπει μέσα στην Εκκλησία χωρίς μάσκα. Θεέ μου, συγχώρεσέ με και συγχώρεσέ μας. Αυτά τα ολίγα με αφορμή το περιστατικό αυτό.